Την εθνική ομάδα μπάσκετ ανδρών για τα επόμενα 2 χρόνια αναλαμβάνει στο προπονητικό σκέλος ο Βασίλης Πανούλης, σύμφωνα με ανακοίνωση της Ομοσπονδίας Καλαθοσφαίρισης το μεσημέρι της Δευτέρας 2 Οκτωβρίου. Το όνομα του Βασίλη Πανούλη ήταν αυτό που είχε ακουστεί εδώ και καιρό ως του πιθανότερου αντικαταστάτη του Δημήτρη Ιτούδη στον πάγκο της επίσημης αγαπημένης μετά το διαζύγιο του προπονητή της Φενέρ που ακολούθησε την παρουσία της Ελλάδας στο φετινό Μουντομπάσκετ. Η επίσημη παρουσίαση του Βασίλη Πανούλη θα γίνει την 3η 3 Δεκάτου στις 2 μετά το μεσημέρι. Όπως αναφέρεται στη σχετική ανακοίνωση της ΕΟΚ για το Βασίλη Πανούλη, ένα μέλος γενιάς αθλητών που συνδύασε την παρουσία της με μεγάλες επιτυχίες του ελληνικού μπάσκετ, αναλαμβάνει από σήμερα την τεχνική καθοδήγηση της Εθνικής Ανδρών. Ο Βασίλης Πανούλης συμφώνησε σε όλα με τον πρόεδρο της ΕΟΚ, Ευάγγελο Λιόλιο, εκ μέρους της διοίκησης, και οι δύο πλευρές θα πορευτούν μαζί για τα επόμενα 2 χρόνια. Ακόμα στην ανακοίνωση αναφέρεται: οι προκλήσεις που υπάρχουν στο καλεντάρι για την εθνική ομάδα σε αυτό το διάστημα είναι το προολυμπιακό τουρνουά του Ιουλίου 2024 με στόχο την παρουσία στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Παρισιού και τα προκριματικά του Ευρωμπάσκετ 2025 που αρχίζουν νωρίτερα με στόχο την παρουσία στην τελική φάση της διοργάνωσης.